εδώ είμαστε με ένα ακόμη βίντεο του καναλιού GB1919, Γιώργος Μπίσιος στην παρουσίαση. Λοιπόν, πριν μπούμε στο θέμα του συγκεκριμένου βίντεο, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους 5 γεγραμμένους που προσέθηκαν στο κανάλι μας. Φτάσαμε τους 175 και πλέον ο στόχος είναι 180 μέχρι τις 1 Σεπτεμβρίου, είναι πιο κοντά από ποτέ. Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα δεν ανεβάσαμε βίντεο με το τι συνέβησαν στο Raw της προηγούμενης εβδομάδας και στο SmackDown. Μεγάλη παράληψη, γιατί στο κανάλι μιλάμε και για Pro Wrestling. Πλέον κάθε Τρίτη θα ανεβαίνει βίντεο με δικό μου σχόλιο για αυτά που είδα στο Raw της Δευτέρας και κάθε Σάββατο με αυτά που είδα στο SmackDown της Παρασκευής. Επίσης, πριν από κάθε μεγάλο pay-per-view, είτε του AEW είτε του WWE, θα ανεβάζουμε κάθε Παρασκευή ένα βίντεο με το τι θα δούμε στο pay-per-view του Σαββάτου ή της Κυριακής. Θα ξεκινήσουμε από αυτή την Παρασκευή με το τι θα δούμε στο All In του Λονδίνου του AEW. Λοιπόν, πριν πάμε στο Raw της Δευτέρας, ένα μικρό σχόλιο για αυτό που είδαμε στο τέλος του SmackDown της Παρασκευής, όπου ο Roman Reigns, χωρίς να πει κουβέντα, χωρίς να πει τίποτα, παιδιά, μεγάλο χειροκρότημα έπεσε, δηλαδή κυριολεκτικά έπεσε το στάδιο και βλέπω με την επιστροφή του ότι είναι ο μεγαλύτερος babyface της εταιρείας. Όχι και πέρα, ο Solo Sikoa του έκανε πρόσκληση, αν θες το ουλαφάλα, που φοράνε οι αρχηγοί της φυλής στη Σαμόα, έλα να το πάρεις. Ο Roman Reigns έκανε ακριβώς αυτό. Πήγε, διέλυσε τον Ταματόγκα που είχε πάρει εντολή του Solo Sikoa να μην μπει σε αυτή την μάχη. Τέλος πάντων, διέλυσε και τους δύο και εκεί που λες ο Tribal Chief επέστρεψε και ένας άλλος Σαμοανός, ο Jacob Fatu, που το έχω πει από το κανάλι σε ελάχιστα βίντεο που έχουμε κάνει, ότι παιδιά αυτός έχει φανταστική άβρα. Καλά, για παλαιστική ικανότητα δεν το συζητάμε, αλλά εάν αυτόν τον κάνει το νέο Tribal Chief θα το πίστευα. Το Solo Sikoa μέχρι στιγμής, συγγνώμη, δεν το πιστεύω. Μόλις επέστρεψε, διέλυσε μόνος του στην κυριολεξία τον Roman Reigns. Είδαμε και ένα triple powerbomb από την bloodline που απέμεινε, τον Jacob Fatu, τον Solo Sikoa και τον Tamatonga, γιατί ο Tangaloa δεν ήταν στο συγκεκριμένο επεισόδιο την Παρασκευή, επειδή τον είχε διαλύσει μια εβδομάδα πριν ο Roman Reigns. Και το show έκλεισε με την εικόνα της νέας bloodline να είναι πάνω από το ανέσυντο σώμα του Tribal Chief, του OTK, δηλαδή του Original Tribal Chief. Το είπα και λίγο πιο πριν, εάν ο Jacob Fatu ήταν ο νέος αρχηγός της bloodline, θα με έπιθε περισσότερο. Φανταστικός παλαιστής και βλέπω τρομερά πράγματα στο μέλλον για αυτόν. Τώρα, πάμε στο Raw που είδαμε χθες. Το Raw ξεκίνησε με τον Randy Orton και τον Gunther, τον παγκόσμιο πρωταθλητή, να ανταλλάζουν ένα ωραίο πρόμο. Στο τέλος είδαμε τον Gunther και τον Ludwig Kaiser να ψιλοδιαλύουν τον Randy Orton. Στη διάρκεια του show μάθαμε ότι ο Ludwig Kaiser και ο Randy Orton θα έχουν match στο main event του show. Από εκεί και πέρα, ναι, σωστά, είδαμε την Ivy Nile και την Maxine Dupri. Η Ivy Nile της American Made πλέον. Η American Made αποτελείται από Chad Gable και Creed Brothers. Το μάτς αυτό δεν ολοκληρώθηκε, καθώς η Wyatt Six, από ό,τι φαίνεται, δεν έλυσε τους λογαριασμούς της με την American Made. Wyatt Six διέλυσε την American Made. Ο Angle Howdy εκτέλεσε το Sister Abigail στον Chad Gable και από ό,τι φαίνεται η κόντρα θα συνεχιστεί. Εδώ θα κάνω ένα σχόλιο. Είναι κρίμα που η κόντρα θα συνεχιστεί. Εγώ πίστευα ότι πριν 2 εβδομάδες που είδαμε αυτό το πολύ καλό ντεμπούτο της Wyatt Six θα τελείωνε εκεί, αλλά από ό,τι φαίνεται την τρενάρουν αυτή την κόντρα. Θα ήταν καλό η American Made να ασχοληθεί με κάτι άλλο, γιατί
πιστεύω ότι αυτή η ομάδα έχει προοπτικές, αλλά άμα χάνουν συνέχεια, χάνει και το κοινό του ενδιαφέρον της προς την συγκεκριμένη ομάδα, την American Made του Jared Gable. Από εκεί και πέρα, ναι. Στο Bassa de Berlin, ο αγώνας μεταξύ CM Punk και Drew McIntyre θα είναι strap match. Δηλαδή, τι σημαίνει το strap? Το λουρί. Το strap match έχουμε δει κάποια στο παρελθόν. Πριν εμφανιστεί ο Drew McIntyre, ο CM Punk έδειξε τα βραχιόλια που παίρνει από τον κόσμο και είπε την επική ατάκα ότι είναι η Taylor Swift των αντρών. Εγώ θα προσθέσω κάτι. Ο CM Punk είναι καλύτερος από την Taylor Swift. Και το hate μάλλον έρχεται τώρα. Δεν μας χαλάει καθόλου. Μετά εμφανίστηκε ο Drew McIntyre. Είδαμε ένα πολύ ωραίο πρόμο μεταξύ τους. Σπάνια βλέπουμε κακά πρόμο μεταξύ τους. Και το match είναι επίσημο στο Bash at the Berlin σε περίπου 2 εβδομάδες. CM Punk, Drew McIntyre σε strap match. Από εκεί και πέρα, η αποκάλυψη των τελευταίων 3 εβδομάδων. Ο Bronson Reed αντιμετώπιζε τον Miz, αν δεν κάνω λάθος, No Holds Barred. Ο Bronson Reed πήρε την νίκη και εκεί που ήταν έτοιμος να διαλύσει τον Miz, όπως τον R-Truth την προηγούμενη εβδομάδα και τον Seth Rollins πριν 2 εβδομάδες, εμφανίστηκε ο Braun Strowman. Νομίζω ότι αυτό το feud για τον Bronson Reed, το πρώτο μεγάλο feud, γιατί πιστεύω ότι στη διάρκεια του χρόνου θα δούμε Bronson Reed και Bron Breakker, ο οποίος είναι φανταστικός, ο Intercontinental Champion. Είναι καλό. Μάλλον θα το δούμε στο Bash at the Berlin. Κάτι που θα ήθελα να δω στο Bash at the Berlin, η αλήθεια είναι ο αγώνας του Sheamus με τον Pete Dunne. Γιατί αυτοί οι δύο παλαιστές είναι φανταστικοί. Καλά, δεν χρειάζεται να το πούμε εμείς αυτό. Το έχουν αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια, ειδικά ο Sheamus. Το είδαμε χθες το match, αν και ήταν γρήγορο, ήταν καλό, ήταν πάρα πολύ καλό. Το finish του αγώνα ήταν bro kick στον Pete Dunne, αλλά πώς έγινε το bro kick? Ο Pete Dunne έδωσε το χέρι του Sheamus στη γωνία, στο προστατευτικό της γωνίας, και ο Sheamus φυσικά το τράβηξε, εκτέλεσε το bro kick και νίκη για τον Sheamus. Κρίμα, θα ήθελα να το δώσω pay per view αυτό το match, αλλά δεν ξέρουμε πώς θα πάει συνέχεια. Πάντως θα ήθελα τον Pete Dunne να είναι νικητής σε αυτό το feud, γιατί ο Pete Dunne σαν παλαιστής αξίζει πολλά. Η αλήθεια είναι. Τώρα, το σάγκα της Judgment Day με τους Terror Twins, όπως ονόμασαν Terror Twins, όταν εννοούμε τους Damian Priest και Rhea Ripley, ο οποίος Damian Priest είναι αρκετά over. Είδαμε στην αρχή Terror Twins να παίρνουν το πάνω χέρι, όμως όλα αυτά άλλαξαν μέχρι που εμφανίστηκε η Liv Morgan, η οποία χτύπησε με καρέκλα την Rhea Ripley. Μετά η νέα Judgment Day του McDonough, του Dominic Mysterio, του Carlito, που είναι ότι καλύτερο που είχε καλύτερο στη Judgment Day, και του Dominic Mysterio διέλυσαν τους Terror Twins. Παιδιά, με το συγκεκριμένο segment η νέα Judgment Day είναι εδώ και βλέπω στο μέλλον, μόλις οι White Chicks τελειώσουν με την American Made, feud Judgment Day και White Chicks. Πολύ καλή εικόνα. Είναι ακριβώς πανομοιότυπο το τελείωμα όπως της νέας Bloodline και της νέας Judgment Day. Δεν ήταν στο τέλος του show. Θα πάμε στο τέλος του show τώρα. Ήταν αυτό που χρειαζόταν η νέα Judgment Day. Γιατί 2 εβδομάδες ο Damian Priest και η Rhea Ripley τους έχουν πάρει στο κυνήγι. Οπότε έπρεπε να γίνει αυτό. Και έγινε πάρα πολύ σωστά. Τώρα, στο main event, όπως είχαμε πει πριν λίγο, είχαμε τον αγώνα του Randy Orton με τον Ludwig Kaiser. Πολύ καλός αγώνας. Νικητής φυσικά ο Randy Orton με το RKO. Και προσκάλεσε στο ring τον Gunther. Το show έκλεισε πάνω που ο Randy Orton θα έκανε RKO στον Gunther. Και νομίζω είναι είναι έξυπνο το τελείωμα. Στην αρχή του show βλέπουμε τον Gunther και τον Ludwig να έχουν το πάνω χέρι και να είναι πάνω από το ανέστητο σώμα του Randy Orton, και τώρα βλέπουμε τον Randy Orton να εκτελεί το RKO στον παγκόσμιο πρωταθλητή, τον Gunther. Στη Γερμανία νομίζω ότι, δίχως υπερβολή, περιμένω αυτό το match μεταξύ Randy Orton και Gunther
με ανυπομονησία. Νομίζω εδώ πέρα, παιδιά, ίσως έχουμε το match της χρονιάς. Και με αυτό κλείνουμε. Να πούμε ότι αύριο στις 4 η ώρα θα έχουμε pre-game το αγώνα Lens Παναθηναϊκός με τη Στεφανία Παπαγάλου στο Green Corner. Στις 6 θα έχουμε μετά από πολύ καιρό βιντεάκι για την παλιά Θεσσαλονίκη, για ένα μαγαζί που έχει γράψει τη δικιά του ιστορία που πλέον δεν υπάρχει, μαζί με τον πατέρα μου, ο οποίος θα μας πει ακριβώς γιατί είχε γράψει τη ιστορία του συγκεκριμένου μαγαζί. Και στις 9 με τον Σάβα Κωνσταντινίδη θα κάνουμε ένα pre-game για τον αγώνα ΠΑΟΚ Σάμρο Rovers και για τον αγώνα του Άρη με τον Πανσεραϊκό. Αυτά, μείνετε συντονισμένοι, τα καλύτερα έρχονται. Γεια σας.